Νάνση, φέρε κρασί κορίτσι μου. Απόψε θέλω να κοιμηθώ χωρίς εφιάλτες. Τι θα κάνουμε με το παιδί? Αύριο κανόνισα με το μικρό να κάνουμε ένα μικρό σαλάθωμα στο οποίο στο σπίτι τον φιλοξένησε. Στο πίσω μέρος ψηλά έχει ένα μικρό παράθυρο. Θα το ανοίξω εύκολα με ένα λωστό. Θα βάλω από εκεί μέσα τον Όλιβερ και θα μας ανοίξει την κεντρική πόρτα. Θα μπούμε σαν κύριοι. Τα υπόλοιπα είναι εύκολα. Μετά από αυτό θα γίνει ένας από εμάς. Και θα βάλω και το δικό του όνομα να μας καταδώσει. Πανέξυπνο, Μπιλ, πανέξυπνο. Έχεις ταλέντο. Ξέρεις ότι πάντα σε κοίταζα διαφορετικά από τους άλλους. Θυμάσαι τότε που... Σκάσε καιρό. Δεν θέλω να θυμάμαι. Νάνση, κρασί!